Hi guys, είμαι ο Βιανός και σήμερα θα δούμε πάλι τα περίεργα αμάξια του φίλου μου. Ωραία. Αρχικά είναι εκείνο το πορτοκαλί αμάξι από το part 1. Επίσης κάντε subscribe και like. Ωραία, αυτό είναι το part 4. Πάμε να αρχίσουμε. Ωραία, εδώ έχει βάλει εκείνο έχει ζουμάρει εκείνο το χριστουγεννιάτικο που είναι με τα κερατάκια και έχει βάλει εδώ αίμα. Εντάξει, δεν έχει κάτι άλλο βάλει. Πάμε στο άλλο αμάξι, στο δεύτερο, που είναι η Ferrari. Ζουμάρει την νεκροκεφαλή και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραίο. Έχει κάνει άσπρες τις ρόβες, είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, δεν παρατηρώ. Επίσης έχει κάτι μόβ λεπτομεριούλες μικρούλες που ήταν στο προηγούμενο πάρτι, το είχε κάνει νομίζω με emoji και το έχει ζουμάρει και γι' αυτό έχει. Ωραία, πάμε στο τρίτο. Έχουμε αυτή εδώ την Porsche που έχει ζουμάρει αυτόν τον τον σαμουράι πάλι. Έχει κάνει κόκκινες ρόβες, το έχει γράψει λίγο εδώ, έχει γράψει λίγο εδώ στα πλαϊνά. Δεν παραδοτήρω κάτι άλλο που να έχει προσθέσει, έχει βάλει και λίγο κίτρινο. Αυτά, δεν έχει κάτι άλλο. Πάμε στο τέταρτο, που είναι εκείνο αυτό το αμάξι που ζουμάρε εδώ το emoji και αυτό είναι από αυτό το πάρτι το αγαπημένο μου αμάξι αυτό εδώ. Αλλά παίζει να είναι το αγαπημένο μου αμάξι. Έχει βάλει κόκκινες στις ρόδες. Ωραία, πάμε εδώ. Πάμε στο πέμπτο, που είναι αυτό εδώ το αμάξι που νομίζω που κάτι είναι αυτό και το έχει ζουμάρει τη φωτιά. Ωραία. Ωραία. Πάμε να τα κάνουμε ένα test drive και μετά να τα βαθμολογήσουμε. Αρχίζουμε με την Bugatti. Όπως έχουμε πει, τα πατάκια 260 με λίγη δυσκολία, τα φρένια είναι μια χαρά. Ωραία, πάμε να δούμε. Επίσης κάτι τώρα που το παρατηρώ, έχει κάνει σαν ένα τσεκ ανάποδο, μαύρο. Ωραία, βλέπουμε, είναι μια χαρά. Ωραία, πάμε να δούμε το επόμενο αμάξι. Όταν με options πάνω out. Πάμε στο τέταρτο. Καλά, πάμε σε αυτό εδώ. Πάμε πρώτα με test drive. Ωραία, προχωράει. Μια χαρά, δεν έχει μέχρι κανένα πρόβλημα. Μια χαρά. Ναι, τα 260 με δυσκολία τα πατάει. Ωραία, πάμε στο πρώτο. Στο δεύτερο μπερδεύτηκα. Στο δεύτερο που δείξαμε. Ωραία, το δεύτερο που δείξαμε είναι η Ferrari που έχει ζουμάρει την νεκροκεφαλή όπως και στα προηγούμενα parts. Έχει η Ferrari τα αγκαζώνει τα 260 άνετα, τα φρένια της είναι λίγο σκατά. Φίλοι, κάνει και μια στροφή. Στροφή είπα. Μπράβο. Όπα, Γιώργιο. Όπα.
Δεν λέμε ότι έγινε. Ωραία. Πάμε τώρα να βρούμε την Porsche. Porsche! Όπως και αυτή είναι λίγο σαν τη Ferrari, αλλά τα φρένα είναι πολύ χειρότερα. Να βλέπετε, πρέπει να τα έχεις αλλάξει και ώρα. Ωραία, πάμε και στο τέταρτο που είναι το αγαπημένο μου για αυτό το part. Πάμε να το δούμε. Οκ, αυτό δεν το περίμενα. Ωραία, παιδιά, τώρα θα κοιτάμε αυτό εδώ και θα σας πω πώς θα βαθμολογώ. Το πρώτο, το βαθμολογώ 8 στα 10, επειδή είχε ζουμάρει αίμα και με εκείνο το τάραμα τι ήτανε και δεν ταιριάζει και πολύ. Ωραία, πάμε στο δεύτερο που ήταν η Ferrari. Τη Ferrari τη βαθμολογώ 9 στα 10. Τη Ferrari 9 στα 10. Ωραία, 9 στα 10 τη Ferrari επειδή δεν μου κόλλαγε κάτι στη Ferrari, το είχε νομίζω ζουμάρει πολύ, κάτι πάντως της έλειπε πιστεύω. Βασικά ήθελε κάτι λιγότερο. Ωραία, πάμε στο τρίτο που ήταν η Porsche και τη βάζω ένα 8 στα 10 γιατί πάλι είχε ατέλειες με τα χρώματά της. Ωραία, πάμε στο τέταρτο που τη βάζω ένα 10 στα 10 επειδή δεν είχε καμία ατέλεια, την ταιριάζει πάρα πολύ. Ωραία, πάμε και στο πέμπτο που είναι αυτό εδώ. Σε αυτό θα βάλω ένα 9 στα 10 επειδή και σε αυτό λίγο ταιριάζουν τα χρώματα. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, κάντε ένα subscribe και ένα like, να πάμε τους 10 εγγραμμένους για αυτό το βίντεο. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.